Τι να κόψω, κομματάκι? Ολόκληρο θα το φάω. Αμά. Τι ωραίο. Τι γλυκό, τι αρώματα. Οπό. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο στην κουζίνα της Μαρίας. Επιτέλους μου και μπήκα στο μπαξέ και μάζεψα αυτά τα υπέροχα τα μικρά μελιτζανάκια για να σας φτιάξω αυτό το υπέροχο γλυκό του κουταλιού, το μελιτζανάκι. Είναι πάρα πολύ εύκολο, αρκεί να προσέξετε ό,τι σας δείχνω. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αφού έχουμε μαζέψει τα μελιτζανάκια την ποσότητα που θέλουμε να φτιάξουμε, θα τα πάρουμε ένα-ένα και θα αφαιρέσουμε από πάνω το κοτσανάκι του και τα πλαϊνά του. Αφού καθαρίσαμε τα κοτσανάκια, τώρα θα τα πλένουμε πολύ καλά σε μπόικο νερό. Θα φροντίσετε να έχετε νερό ψυγείου σε αυτή την ποσότητα όπως το βλέπετε αυτή τη στιγμή, και τώρα θα πάρω ένα-ένα τα μελιτζανάκια μου και θα τα χαράξω στη μέση από αυτό το σημείο μέχρι εδώ, λίγο πιο κάτω από τον κορμό του, και θα κάνω όλα τα μελιτζανάκια έτσι. Και ο λόγος που βάζουμε το κρύο το νερό είναι γιατί θα σφίξει το μελιτζανάκι τις ώρες που θα πρέπει να μείνει μέσα. Θα μπορούσα να σας το δείξω και με ασβεστό νερό, αλλά πολλοί άνθρωποι δεν το θέλουν να το βάζουν το γλυκό τους μέσα σε ασβεστό νερό. Οπότε εγώ θα σας δείξω το φυσικό και τον απλό τρόπο που θα έχει πάλι την ίδια επιτυχία. Συνεχίζω, κάνω την ίδια διαδικασία, το χαράζω καλά μέσα. Επίσης θα σας δείξω και μια λεπτομέρεια ακόμα. Αν το μελιτζανάκι σας κάνει καμπύλη, θα το χαράξετε από την καμπύλητη μεριά. Έτσι, λίγο πιο κάτω όπως είπαμε από τον κορμό του. Το χαράζουμε βαθιά, όχι να βγει το μαχαίρι από την άλλη μεριά, μέχρι εδώ, και το αφήνουμε. Αν το μελιτζανάκι μας είναι ίσιο, για να σας δείξω ένα τώρα, μπορείτε να το κόψετε από όποιο σημείο θέλετε. Αφού κόψαμε όλα μας τα μελιτζανάκια στη μέση, τώρα θα πάρουμε ένα πιάτο και θα το αφήσουμε μέσα στο νερό για 24 ώρες. Και για να διατηρηθεί και να είναι κρύο το νερό μας, γιατί είπαμε ότι θέλουμε με φυσικό τρόπο να σφίξει η μελιτζάνα μας, θα τη βάλουμε στο ψυγείο. Με τη διαφορά ότι κάθε 5 ώρες μέχρι να περάσουν 24 ώρες πρέπει να αλλάζουμε το νεράκι της. Ξεκινάμε. Ναι. Επιτέλους ήρθε ο καιρός να απολαύσουμε αυτά τα αγαπημένα μας χριστουγεννιάτικα μελομακάρονα. Πού αλλού? Φυσικά στην κουζίνα της Μαρίας. Κοιτάξτε αμέσως τι ωραία που γίνονται. Καλά, τα Χριστούγεννα τα λατρεύω. Είναι η αγαπημένη μου γιορτή. Και σε ποιον δεν αρέσει φυσικά τα Χριστούγεννα? Νομίζω ότι τελειώσαμε. Για δείτε και τα υπόλοιπα. Περάσει 24 ώρες που αφήσαμε το μελιτζανάκι μας μέσα στο κρύο το νερό, αφού το αλλάξαμε βέβαια και τα νερά του, τώρα θα το σφραγίσουμε, και ο λόγος που το κάναμε αυτό ήταν και για να σφίξει το μελιτζανάκι μας και να φύγει η πίκρα από τη μελιτζάνα. Γι' αυτό αλλάζαμε τα νερά. Και τώρα τα σφραγίζουμε. Η δόση αυτή που θα σας δώσω βγαίνουν 45 κομμάτια. Τόσο θα χρειαστούμε, μπορεί και λίγο παραπάνω, τα καρύδια που θα βάλουμε μέσα. Συνήθως όλοι κάνουν το μελιτζανάκι το γλυκό με το αμύγδαλο. Εγώ όμως δεν το κάνω έτσι, το κάνω με καρύδι. Έτσι το έχω μάθει από τη γιαγιά μου και σας πληροφορώ ότι είναι ακόμα πιο νόστιμο. Παίρνουμε το μελιτζανάκι και στο σημείο που το χαράξαμε το βοηθάμε και λίγο, το ανοίγουμε και βάζουμε μέσα το καρύδι μας, που αυτό θα το κάνει ακόμα πιο ωραίο. Το πιέζουμε καλά να πάει μέσα, ανάλογα βέβαια και πόσο το έχετε χαράξει. Μπορεί να χρειαστεί να βάλετε και λίγο ακόμα κομματάκι μέσα, εκτός από ένα. Θα το δείτε αυτό όταν το δουλεύετε. Και τώρα θα κάνουμε όλη αυτή τη διαδικασία σε όλα τα μελιτζανάκια και θα τα βάλουμε σε ένα στεγνό πανί για να στραγγίσουν. Όπως βλέπετε εδώ τα έχω ετοιμάσει όλα, τα έχω απλώσει στην πετσετούλα μου. Τώρα θα τα αφήσω λίγο να στραγγίσουν μέχρι να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε το σιρόπι μας.
Τώρα, σε κάποια μελιτζανάκια βλέπετε εδώ ότι έχει κάνει λίγο το χρώμα του, δεν είναι τίποτα, αυτό με το βράσιμο θα φύγει, είναι από το κρύο νερό που τις είχαμε μέσα. Ξεκινάμε να κάνουμε το σιρόπι μας, θα ρίξουμε μέσα το νεράκι μας. Αφού ρίξαμε το νερό μας, τώρα θα ρίξουμε τη ζάχαρη. Θα ρίξουμε τα αρώματα που χρειάζεται για το γλυκό μας, που είναι κανέλα. Θα βάλουμε μπόλικη κανέλα, να το δώσουμε ωραίο άρωμα. Τα γαρίφαλά μας, όπως βλέπετε, έχει αρχίσει και ξεκινήσει να βράζει. Το ανακατεύουμε λίγο, να βοηθήσουμε τη ζάχαρη. Ήδη η κανέλα άρχισε και μοσχοβολάει. Πω, μου έχει σπάσει τη μύτη. Και από την ώρα που θα ξεκινήσει να βράζει καλά, θα το βράσουμε για 5 λεπτά. Έχουν περάσει 5 λεπτά που έχουμε βράσει το σιρόπι. Τώρα θα κάνουμε το εξής, δεν το σβήνουμε, συνεχίζουμε με το να βάζουμε τα μελιτζανάκια μας μέσα στο σιρόπι, όλα. Αφού ρίξαμε όλα τα μελιτζανάκια μας, τώρα θα το βράσουμε μαζί με το μελιτζανάκι για 5 λεπτά ακόμα. Αφού πέρασαν τα 5 λεπτά και 10 λεπτά να το βράσετε, δεν πειράζει, όχι όμως παραπάνω. Τώρα θα σβήσουμε το μάτι και σε αυτό το σημείο θα βάλουμε 2 φιλαράκια αμπαρόριζα και θα το αφήσουμε έτσι 24 ώρες ακόμη. Αυτό τώρα θα τραβήξει όλα τα αρώματα το μελιτζανάκι και θα συνεχίσουμε αφού περάσουν 24 ώρες την επόμενη διαδικασία. Περάσει άλλες 24 ώρες που το αφήσαμε το μελιτζανάκι έτσι μέσα στο σιρόπι. Το έχω βάλει εγώ αφού πέρασαν 24 ώρες στο μάτι για να ξεκινήσει να πάρει βράση. Θα ρίξω ένα κουταλάκι του γλυκού λεμόνι. Για όσους δεν τους αρέσει η αμπαρόριζα μπορείτε να βάλετε μόνο λεμόνι. Εγώ βάζω και τα δύο για να του δώσω ακόμα πιο έντονο άρωμα. Και σε αυτό το σημείο θα περιμένω να πάρει μία βράση για να σας δείξω τι θα κάνετε μετά. Σε αυτό το σημείο που ξεκίνησε να βράζει το μελιτζανάκι μας, θα ρίξουμε ένα κουτάλι της σούπας γλυκόζη. Και πάντα το λέω, όταν φτιάχνουμε γλυκά του κουταλιού και θέλουμε να τα ανακατέψουμε, δεν θα βάζουμε ποτέ το κανονικό κουτάλι, αλλά το ξύλινο. Έχει περάσει 1/4 που βράσαμε το μελιτζανάκι μας, τώρα θα το σβήσουμε και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Και όσο θα κρυώνει, μετά το σιρόπι του θα πίζει. Μη σας απασχολεί αν είναι τώρα λίγο νερουλό, όταν θα κρυώσει θα γίνει πηχτό. Κοιτάξτε τώρα εδώ που το έβγαλα λίγο εγώ και κρύωσε πώς γίνεται. Αρχίζει και πίζει. Έτσι πρέπει να είναι το σιρόπι μας. Έχω βγάλει ήδη εγώ στο πιατάκι μου να κρυώσουνε. Μερικά. Όπου πώς μου σχοβολάει. Τι αρώματα είναι αυτά. Τι αρώματα είναι αυτά. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου γλυκά. Και τώρα ήρθε η ώρα να δοκιμάσω το αγαπημένο μου γλυκό. Όταν ήμουν μικρούλα και πήγαινα στη γιαγιάκα μου, αυτό το γλυκό το ψάχνα από ντουλάπι σε ντουλάπι, δεν το άφηνα σε ησυχία. Τώρα όμως που το έμαθα, το φτιάχνω κι εγώ. Για πάμε να δούμε τι κάναμε. Τι να κόψω κομματάκι, ολόκληρο θα το φάω. Αμά. Τι ωραίο. Τι γλυκό, τι αρώματα. Οπό. Παιδιά, είναι τέλειο. Δεν θες να φας μόνο ένα. Να το κάνετε. Είναι καταπληκτικό γλυκό. Παναγία μου. Να φάω και λίγο καρύδινο ζουμάκι. Όχι τίποτα άλλο, μην χάσουμε καμιά θερμίδα. Καλή επιτυχία.